Γεια σας, είναι Κυριακή και εγώ συνηθίζω τις Κυριακές, μιας και έχω λίγο παραπάνω χρόνο, να φτιάχνω πίτες βρώμης. Και λέω σήμερα ας το βγάλω βίντεο. Οπότε αρκετά με να μιλάω, πάμε να σας δείξω. Run. Οπότε θα χρειαστούμε αυγά, πολλά αυγά, γιατί μας αρέσει πρωτεΐνη, βρώμη, κανέλα αν θέλουμε και μια μπανάνα που θα σας δείξω μετά επίσης αν θέλουμε. Οπότε ξεκινάμε να βάλουμε τα αυγά μας. Συνήθως χρησιμοποιώ ένα κρόκο, τα υπόλοιπα είναι ασπράδια. Έβαλα όλα τα ασπράδια μέσα, έκανα πιο γρήγορη τη διαδικασία για να μην βαρεθείτε. Και τώρα πάμε να βάλουμε τη βρώμη. Οπότε θα βάλουμε 100 γραμμάρια βρώμη μέσα και πάμε να το ανακατέψουμε. Και σε αυτό το σημείο αν θέλουμε προσθέτουμε την κανέλα και ανακατεύουμε λίγο ακόμα. Οπότε ρίχνουμε αυτό στο τηγάνι και τα λέμε σε λίγο που θα είναι έτοιμο και από την άλλη πλευρά. Οπότε τώρα θα το γυρίσουμε. Μπορούμε να το φάμε και έτσι. Εγώ βάζω λίγη μπανάνα από πάνω. Χάσαμε έναν. Και κανέλα. Αυτή ήταν η συνταγή, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, κάντε ένα share, κάντε subscribe στο κανάλι μου και τα λέμε στα επόμενα βίντεο.